Θωμά Μαύρου που τίμησε με την παρουσία του την ομάδα της Άγκια 11 ολόκληρα χρόνια, πετυχαίνοντας 200. Είναι εδώ στις κερκίδες και θα παρακολουθήσουν το απόψινο ντέρμπι. Με Ουρτάδο Ντουντού, ενώ εδώ έχουμε την πρώτη ευκαιρία για την ΑΕΚ από το λάθος στην άμυνα των Ερυθρολεύκων στα πρώτα δευτερόλεπτα, με την παλιά του Λιμπερόπουλου, την υπόδειξη για offside να έχει σταματήσει τη φάση. Το χτύπημα του Καράπελα στον αέρα, σαφής κανονισμός για αυτές τις αγωνίες στον αέρα. Γιάχιτς σε μια σέντρα σουτ, το Πάρτο αντιδρά. Ενώ φεύγει εδώ ο Μιραλάς στο 33 και πάει για τον γκολ απέναντι από τον Αραμπατζή. Ο Αραμπατζής όμως έχει ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, ενώ ο Λιμπερόπουλος στη συνέχεια. Θα φάουλ για τις δύο ομάδες. Σκόκο. Νατά, εκτελεσμένη μπάλα πίσω, παραλίγο το αυτογκόλ για τον Ολυμπιακό. Κόρνερ από την κεφαλιά, αν είδε καλά του Ποτουρίδη. Σέντρα του Γιάχιτς, περνάει, κεφαλιά, out από τον Λεωνάρντο, η φάση του αγώνα για την ΑΕΚ. Την ωραία παλιά του η Μπαγάσα, καταπληκτική. Εδώ η ευκαιρία του Ολυμπιακού. Η Μπαγάσα, πέφτει ο Πάντελιτς, πέναλτι στο 56. Στη φάση ήταν Πεντεπάκη, τραβάει από τη φανέλα εδώ το Σέρβο, αφού τον έχει χάσει και τον πετάει κάτω. Ο Τουντού, η μπάλα out. Κακή εκτέλεση από τον Βραζιλιάνο, το 0-0 παραμένει. Η κομπίνα, το σούτ του Μπλάνκο, κόντρα κόρνερ στο 79. Χολέμπας. Το σούτ, πέφτει ο Αραμπατζής στο 84, επιμένει από δεξιά ο Ρόμενταλ, γυρίζει και πάλι ο Αραμπατζής που παίρνει. Σιδηρόπουλος, Διόπ. Μέσα στην περιοχή του Ολυμπιακού γυρίζει, ευκαιρία για την ΑΕΚ, γκολ με τον Μπλάνκο, 1-0. Ακριβώς το 90 λεπτό, η λύτρωση για την ΑΕΚ και το ξέσπασμα ξεκινάει την προσπάθειά του. Τον αφήνει στο βάθος ο Ντουντού, τον χάνει ο Ντουντού. Γυρίζει εδώ, περνάει μπάλα από όλους, μόνος του, απλώς πρόχνει την μπάλα στην εστία ο Μπλάνκο. Βλέπετε πως έχει περάσει από το δέλα η μπάλα. Και αστοχή ο Πάντελιτς, πετάει την μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Εδώ έχει γλιστρήσει ο Δέλλας, έχει χάσει τη φάση, δεν το εκμεταλλεύεται ο Πάντελιτς, όπως